μου δέντρο λιβανιά. Κι αρχή καλός μας χρόνος. Εκκλησιά, εκκλησιά μετά το χρόνο. Αρχή που βγήκε ο Χριστός, Άγιος και πνευματικός. Στη γη να περπατήσει και να μας καλοκρατήσει. Άγιος Βασίλης έρχεται και δεν μας καταδέχεται. Από την Κεσαρία ζήσαρχο της Ακυρία. Δώσ' τα εικόνα και χαρτί, ζαχαροκάδιο ζυμωτή. Σε 12 ώρες ακριβώς θα χαιρετάμε το 2013, μπήκαμε και με τα κάλαντα. Σε 12 ώρες φεύγει ένας πάρα πολύ δύσκολος χρόνος. Φίλες και φίλοι, είστε στο πρώτο μαγαζίνο της τηλεόρασης του Sky. Σας ευχαριστούμε θερμά που είστε και σήμερα μαζί μας. Ελάτε να δούμε τις ειδήσεις, ελάτε να δούμε όλα τα γεγονότα. Σε 12 ώρες λοιπόν προβάλλει το 14, αλλά φαίνεται ότι φεύγοντας το 13 μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο ταλαιπωρεί τους Έλληνες. Ατέλειωτες οι ουρές στις τράπεζες και στις εφορίες. Πριν πω στο στούντιο, επικοινώνησα με τον Γενικό Γραμματέα Εσόδων, τον κύριο Θεοχάρη. Αυτό που μου είπε ήταν ότι οι εφορίες θα παραμείνουν ανοιχτές έως ότου εξυπηρετηθεί και ο τελευταίος που βρίσκεται μέσα στην εφορία. Προσέξτε, αυτό χωρίς καμία εντολή, χωρίς καμία έγγραφη προειδοποίηση, ο Γενικός Γραμματέας Εσόδων μου είπε ένα λεπτό πριν πω στο στούντιο ότι οι εφορίες θα παραμείνουν ανοιχτές έως ότου κατατεθούν όλες οι πινακίδες και έως ότου πληρωθούν όλα τα τέλη κυκλοφορίας. Αυτά σε ό,τι αφορά την εξέλιξη αυτή, γιατί από Τρίτη, προσέξτε, από Τρίτη η πληρωμή των τελών θα είναι διπλάσια. Και όχι μόνο αυτό, έρχονται και έλεγχοι από πλευράς τροχέας για τέλη κυκλοφορίας αλλά και για ανασφάλιστα αυτοκίνητα. Έτσι λοιπόν έχουν τα πράγματα, ενώ εσείς και εμείς βλέπουμε εδώ τα χρήματα. Φαίνεται ότι οι αλλαγές σε μισθούς και συντάξεις θα είναι πάρα πολλές. Θα τα αναλύσουμε σε αυτό το τελευταίο μαγκαζίνο το 2013, καθώς το 2014 φέρνει πάρα πολλά στοιχεία τα οποία έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Έως τις 6 το απόγευμα σήμερα θα είναι ανοιχτά τα καταστήματα για τα τελευταία ψώνια και για την βόλτα, την καθιερωμένη, την παραμονή της πρωτοχρονιάς, ενώ από τις 10 το βράδυ θα αρχίσει η σταδιακή απόσυρση από την κυκλοφορία των λεωφορείων για την πρωτοχρονιά. Προσέξτε, έχουμε από αύριο, την πρώτη μέρα του χρόνου, επίδομα 200 ευρώ για τους μακροχρόνια ανέργους. Θα δείτε σε λίγο, θα μας πει ο διοικητής του ΟΑΕΔ, ενώ δεν θα αυξηθούν για τους 2 επόμενους μήνες τα τιμολόγια της ΔΕΗ. Υπάρχει μια εξέλιξη που αφορά τους ξένοδοχοϊπαλλήλους. Σας το είπα και χθες, επιβεβαιώθηκε και από τον Πρωθυπουργό ότι υπεγράφει νέα συλλογική σύμβαση εργασίας, έστω και με αυτή την ισχνή αύξηση του 1%. Αυτό σηματοδοτεί ότι εκεί ίσως κάτσει μπίλια, θα δούμε. Και βέβαια έρχεται νέος γύρος συλλήψεων για τα εξοπλιστικά. Θα πάμε σε όλη την Ελλάδα. Έχουμε εκλεκτούς καλεσμένους. Μια ώρα είναι αυτή, είναι το τελευταίο μαγκαζίνο της χρονιάς, το πρώτο της ημέρας, στην τελευταία μέρα του χρόνου. Πάω σε ένα πολύ γρήγορο διάλειμμα για να έχουμε όλο το χρόνο να κουβεντιάσουμε όλα αυτά τα οποία μας ενδιαφέρουν. Κρατήστε την αισιοδοξία. Κρατήστε την αισιοδοξία. Αν ήταν δύσκολο το 2013, στείλτε το και να μην ξανάρθει. Και μια μεγάλη ευχή, το 2014 να είναι ένας χρόνος, πραγματικός χρόνος αναγέννησης για την πατρίδα μας. Διάλειμμα και επιστρέφω αμέσως.
Είστε στο πρώτο μαγκαζίνο της ημέρας. Να είστε καλά όπου κι αν είστε, όπου κι αν βρίσκεστε. Ευχόμαστε ό,τι το καλύτερο για το 2014 και καλωσορίζω εδώ στο πρώτο μαγκαζίνο τον κύριο Κωστόπουλο από τη Νέα Δημοκρατία. Καλώς ήρθατε, κύριε Κωστόπουλε. Σας ευχαριστώ θερμά. Πολλές ευχές σε όλους και σε όλους. Την κυρία Καφαντάρη από πλευρά ΣΥΡΙΖΑ. Να είστε πάντα καλά. Χαιρετισμού στον πρόεδρο, χρόνια πολλά. Κυρία Καφαντάρη. Καλή, ανατρεπτική και δημιουργική χρονιά. Επέστρεψε από τα κοντοσούβλια ψηλά εκεί στην Άρτα και λοιπά, τα Τζουμέρκα. Τώρα δέχτηκε ευχές το πρωί σήμερα. Το Σικιαρίδιο. Ακριβώς. Μαζί μας ο κύριος Αλεξιάδης, ο Τρίφων Αλεξιάδης, καλός φίλος, εκπρόσωπος των εφοριακών, αντιπρόεδρος των εφοριακών. Καλώς ήρθατε, κύριε Αλεξιάδη. Γεια χαρά σε όλους. Και ό,τι το καλύτερο, εφέρατε και το γούρι του 2014 και σας ευχαριστώ θερμά. Θα δούμε τώρα τι φόρους φέρνει το 2014 και ούτω καθεξής. Και ένας άνθρωπος της επικοινωνίας μαζί μας είναι ο Παύλος Παπαδάτος. Καλώς ήρθατε, κύριε Παπαδάτο. Ευχαριστούμε, χρόνια πολλά να είστε πάντα καλά. Στη Δόη Παλίνης, μη μου πεις ότι είσαι μόνος στη Δόη Παλίνης, Δημήτρης Στεφόπουλος. Καλό μεσημέρι, Δημήτρη. Και χρόνια πολλά. Ναι, έχει καλό μεσημέρι. Έχει εξομαλωθεί, χρόνια πολλά. Ναι, και να είσαι καλά. Ένα χαρούμενο και ο καθένας ό,τι επιθυμεί για το νέο έτος. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι πλέον έχει εξομαλυνθεί, όπως μπορείτε να διαπιστώσετε και εσείς, πλήρως η κατάσταση. Τουλάχιστον εδώ πέρα στη Δόη Παλίνης. Μιλάμε για μία από τις μεγαλύτερες δόη της χώρας. Με αποτέλεσμα να βγάζουμε ένα γενικότερο συμπέρασμα ότι η κατάσταση θα είναι καλύτερη και στις υπόλοιπες δόη. Η κατάσταση εδώ έχει εξομαλυνθεί περίπου μισή ώρα τώρα. Γιατί οι υπάλληλοι οι οποίοι είχαν κάποια άλλη ασχολία μέχρι πρότινος αφήσαν όλα στην μπάντα και πέσανε στη μάχη, μάλιστα. Και να μπορέσουν και αυτοί να κλείσουν κάποια στιγμή την εφορία. Ακριβώς. Ναι. Και έγινε το πανικός ο ίδιος. Μπορείς να φωνάξεις τον διευθυντή να του πούμε χρόνια πολλά. Μπορείς την επόμενη σύνδεσή μας. Μπορείς να φωνάξεις τον διευθυντή στην επόμενη σύνδεση, τον επόπτη. Να του πες το ότι είναι ο Τρίφων Αλεξιάδης εδώ. Πες το ότι είναι ο κύριος Αλεξιάδης μαζί μας, διότι του έχω νέα... Θα τον δικαιολογήσω όμως εκ των προτέρων, γιατί τρέχει ο άνθρωπος πάνω κάτω. Μια ευχή. Όλη τη μέρα, προκειμένου να εξυπηρεθεί ο κόσμος, πάρα πολύς ο κόσμος, εκατοντάδες ο κόσμος από το πρωί. Και θα του πω και τι μας είπε ο Θεοχάρης. Ο κύριος Θεοχάρης, ένα λεπτό πριν μπω στο στούντιο, μου είπε, ο Γενικός Γραμματέας Εσόδων, μου είπε το εξής, ότι δεν πρόκειται να δοθεί καμία παράταση και ότι οι εφορίες θα είναι ανοιχτές έως ότου εξυπηρετηθεί και ο τελευταίος πολίτης που είναι μέσα στην εφορία. Κύριε Αλεξιάδη, θέλω ένα σχόλιο από εσάς για την εξέλιξη αυτή. Το έχουμε ζητήσει εμείς εδώ και πάρα πολύ καιρό. Ναι. Να υπάρξει λογική, να υπάρξει σοβαρότητα στο Υπουργείο Οικονομικών, να δοθεί μια παράταση που θα ανακουφίσει την κοινωνία. Και σε ό,τι αφορά τη σημερινή ημέρα, ναι, επειδή εμείς, παρά το ότι το ωράριο λέει τυπικά ότι θα κλείσει 12.30 ώρα, εμείς θα καθίσουμε και θα δουλέψουμε μέχρι αργά το απόγευμα για να κλείσει η χρονιά και να κάνουμε ένα σωρό εργασίες. Μπράβο. Και φυσικά, εάν υπάρχουν φορολογούμενοι στην εφορία, θα καθίσουμε να τους εξυπηρετήσουμε. Διότι θέλουμε να εξυπηρετήσουμε τον πολίτη, είναι σύμμαχός μας ο πολίτης. Μπράβο σας, και αυτό δείχνει το ανθρώπινο πρόσωπο των ανθρώπων που είναι πίσω από τα ΚΙΣΕ. Δημήτρη, κάνε μου τη χάρη, στη θέση σου θα είναι ο κύριος Παντελής αμέσως τώρα. Από νωρίς το πρωί ήταν δύο γυναίκες. Βεβαίως. Μόνο να σας πω αυτό, να συμφωνήσω με τον άνθρωπο. Με τον κύριο Αλεξιάδη, ναι. Μίλησε νωρίτερα με τον κύριο Αλεξιάδη. Με τον κύριο Αλεξιάδη, μπράβο. Να συμφωνήσω λοιπόν απόλυτα. Ήταν δύο γυναίκες οι οποίες εξυπηρέτησαν εκατοντάδες ανθρώπους από νωρίς το πρωί. Ακριβώς. Και όχι μόνο εδώ, σε κάθε εφορία. Και έφευγαν από εδώ και πήγαιναν σε άλλα ταμεία. Και σε άλλα ταμεία και σε άλλα ταμεία για να μπορούσαν να τους εξυπηρετήσουν. Να πούμε ότι τελευταία δύο στοιχεία. Ότι 100.000 πάνω κάτω πινακίδες σύμφωνα με τα χθεσινοβραδινά. Έτσι περιμένουμε και τα σημερινά με τα χθεσινοβραδινά στοιχεία έχουν καταδεθεί από την αρχή του έτους μέχρι και σήμερα. Ενώ έμενε 1,5 εκατομμύριο κόσμος να πληρώσει τα τέλη. Εδώ, για να ρωτήσουμε τον άνθρωπο, καταθέσατε πινακίδες τώρα, μισό λεπτό, Γιώργο. Εδώ είμαστε πάνω στο ρεπορτάζ. Καταθέσατε πινακίδες. Κατάθεσα πινακίδες, ναι. Σε πόσα οχήματα? Σε 3, ναι. Σε 3 οχήματα, για ποιο λόγο? Επαγγελματικά ήτανε. Έχουμε χρήματα να πληρώσουμε. Ήταν επαγγελματικά, Δημήτρη. Παροπλήσανε τα πάντα, Ήταν κύριε Γραφιά. Παροπλήσανε τα πάντα. Παροπλήσανε τα σωματεία, παροπλήσανε τους ευέλπιδες. Ήταν επαγγελματικά. Παροπλήσανε τα. Άφησε με λίγο. Παροπλήσανε τα σωματεία, παροπλήσανε τους ευέλπιδες. Το μόνο που απομένει τώρα είναι οι πεζοναύτες. Λοιπόν, τα κομμάτια στη Βουλή για να σωθεί ο κόσμος. Λοιπόν, να είστε καλά. Μάλιστα. Εδώ, Χριστουγεννιάτικες. Μέρα που είναι. Λοιπόν, πας στον διευθυντή. Πάω να βρω τον διευθυντή τώρα. Πάω να βρω τον διευθυντή, να τον ρωτήσω. Ακριβώς. Να το ευχηθώ χρόνια πολλά του κυρίου Παντελή. Δημήτρη, πας στον διευθυντή για να του πούμε. Καλό μεσημέρι, κύριε Παντελή. Καλό μεσημέρι, Γιώργο μου. Σε σένα χρόνια πολλά.
Χρόνια πολλά στον κόσμο που μας ακούει, χρόνια πολλά στους καλεσμένους σου. Λοιπόν, μισό λεπτό πάω Κρήτη γιατί έπεσε ξύλο σε μια εφορία. Μάριος Διονέλης τώρα στη τηλεφωνική γραμμή. Μάριε, τι ακριβώς είχαμε, Χρόνια πολλά. Καλημέρα. Καλημέρα, χρόνια πολλά από Κρήτη καταρχάς, Γιώργο. Ναι, είσαι καλά. Λοιπόν, έχουμε μεγάλες εντάσεις στις εφορίες, ουρές. 4.000 πινακίδες μόνο στο Ηράκλειο έχουν κατατεθεί μέχρι σήμερα. Ναι. Και φαίνεται ότι οι ουρές δεν θα μείνουν. Αυτό που ακούσαμε νωρίτερα, ότι θα μείνουν οι εφοριακοί μέχρι να τελειώσει και ο τελευταίος, δίνει ένα θάρρος στους πολίτες. Βεβαίως υπήρξαν και εντάσεις σε εφορίες του Ηρακλείου, με τον κόσμο να διαμαρτύρεται. Υπάρχουν πολλοί που φτάνουν στην εφορία για να καταθέσουν πινακίδες και δεν έχουν, Γιώργο, όλα τα απαραίτητα δικαιολογητικά μαζί. Και εκεί καταλαβαίνεις, να έχεις μείνει στην ουρά 1 και 2 ώρες και τελικά να μην εξυπηρετηθεί στο γκισέ, αυτό δημιουργεί μια πολύ μεγάλη ένταση. Βεβαίως οι εφοριακοί λένε ότι δεν φταίνουν. Αν δεν έχουν τα χαρτιά τους ακριβώς όπως πρέπει οι πολίτες, είναι μοιραίο να μην μπορούν να τους εξυπηρετήσουν. Εκεί δημιουργούνται κάποιες εντάσεις, κάποιοι διαπληκτισμοί. Ναι. Παρά το γιορτινό των ημερών υπάρχουν και αυτά. Πάντως πάρα πολλοί ο κόσμος σε όλες τις εφορίες του νησιού. Είναι το κλίμα ενδεικτικό σε όλη την Ελλάδα και στην Κρήτη βεβαίως δεν θα αποτελούσε εξαίρεση. Δυσάρεστη εξέλιξη ότι είχαμε διαπληκτισμούς και ότι τώρα ξέρεις είναι αναμένα και τα αίματα στους κριτικούς, καμιά τσικουδιάμερα που είναι και μετά και όταν σου κόβουνε και το αυτοκίνητο αντιλαμβάνεσαι. Η γενική εικόνα είναι ότι εντάξει, με υπομονή γίνονται και εκκλήσεις και από τους φοριακούς, υπομονή, ψυχραιμία και όλα θα πάνε καλά. Και εδώ τώρα θα πάω στον κύριο Παντελή και στον κύριο Αλεξιάδη και μετά θα πιάσουμε κουβέντα και με τους υπόλοιπους καλεσμένους. Στο εξωτερικό, όταν θέλεις να αποσύρεις το αυτοκίνητό σου, πας στην εφορία. Αφήνεις τις πινακίδες, σου σφραγίζουν σε ένα χαρτί ότι πλέον κατέθεσες πινακίδες, πας στο σπίτι σου και ένα μήνα μετά, 20 μέρες μετά, μια εβδομάδα μετά, ο έφορος σου στέλνει ένα χαρτί επίσημο και σου λέει: παραλάβαμε την πινακίδα σου, πράγματι είναι αυτή. Είσαι σε αυτή την τροχέα, έχεις αυτό το αυτοκίνητο, γεια σου. Γιατί δεν γίνεται αυτό, κύριε Αλεξιάδη, κύριε Παντελή? Ξεκινάω από τον κύριο Παντελή. Αυτό το απλό πράγμα. Νομίζω, Γιώργο μου, ότι πραγματικά είναι απλά πράγματα που θα μπορούσαν να γίνουν στην καθημερινότητα και όμως δυστυχώς το Υπουργείο Οικονομικών δεν δίνει αυτές τις οδηγίες. Νομίζω ότι αυτές τις μέρες οι εφοριακοί έχουν κάνει πραγματικά υπεράνθρωπες προσπάθειες. Έχω τύχει όλη την εβδομάδα και την προηγούμενη να βρίσκομαι σε εφορίες. Η κατάσταση πραγματικά ήταν τραγική και δεν βλέπω το λόγο που το Υπουργείο Οικονομικών πρέπει να παιδεύει δεκάδες χιλιάδες φορολογούμενους συνεχώς με αυτή τη διαδικασία. Ο κύριος Θεοχάρης μου είπε πριν πω 12 παρά 1 θα είναι ανοιχτές οι εφορίες έως ότου εξυπηρετηθεί και ο τελευταίος πολίτης. Ρωτώ τώρα, την Τρίτη το πρωί, όποιος πάει στην εφορία, κύριε Αλεξιάδη, για να πάρει τα τέλη κυκλοφορίας θα τα πληρώσει διπλά? Να απαντήσω, κύριε Αυτιά, και θα πω και σε αυτό. Αλλά εδώ υπάρχει ένα τεράστιο ζήτημα. Εμείς θα καθίσουμε να εξυπηρετήσουμε τον κόσμο στις εφορίες. Αλλά να μην κρυβόμαστε πίσω από το δέντρο. Γιατί το Υπουργείο Οικονομικών δεν δίνει μία παράταση? Γιατί όσο και να καθίσουμε να δουλέψουμε, εάν είδατε σε μία εφορία 4.000 πολίτες καταθέσαν από το πρωί. Αν υπάρχουν 500 άτομα στις 3 η ώρα το μεσημέρι, μέχρι τι ώρα θα καθίσουμε να εξυπηρετήσουμε? Ακούστε, εφόσον τα 2 προηγούμενα χρόνια μας ακούει και ο κύριος Κωστόπουλος, η κυρία Καφαντάρη, τόσος κόσμος και εσείς, κύριε Παπαδάτο, ήξερε το σύστημα το οικονομικό ότι κατατίθενται πινακίδες και φέτος θα πιάναμε το 1 εκατομμύριο πινακίδες σύνολο τριετίας, έπρεπε να πει: επειδή θα βομβαρδιστώ τις τελευταίες μέρες με κατάθεση πινακίδων, αναθέτω στον X Αλεξιάδη της κάθε εφορίας να παραλαμβάνει την πινακίδα, να βάζει μια σφραγίδα σε ένα χαρτί επίσημο και να λέει: πήγαινε στο σπιτάκι σου, είσαι καλυμμένος για να μην έχω ώρες. Να σας πω, αυτό το απλό πράγμα γιατί δεν έγινε? Να σας πω λοιπόν γιατί, απλό πράγμα. Γιατί υπάρχει δυστυχώς έλλειμμα λογικής και οργάνωσης του Υπουργείου Οικονομικών. Εμείς δεν μπορούμε να καταλάβουμε γιατί πρέπει στις εφορίες να παραλαμβάνουμε πινακίδες και όχι αυτό να γίνεται σε άλλες υπηρεσίες. Δεν καταλαβαίνουμε γιατί να γίνεται αυτό την τελευταία μέρα. Και επειδή ο άλλος έχει ένα αυτοκίνητο και σου λέει: εγώ μέχρι την τελευταία μέρα θέλω να το κοινώ. Πολύ σωστά από αύριο δεν θα το κοινώ. Πολύ σωστά έχει πληρώσει πανάκριβα τέλη κυκλοφορίας και το κάνει μέχρι την τελευταία μέρα. Αν το κράτος είχε μυαλό, μισό λεπτό, μπορούσε να πει: σκέφτεσαι, Αλεξιάδη, 31 Δωδεκάτου να καταθέσεις πινακίδες, μπορείς να πας 20 Οκτωβρίου και να εκδηλώσεις πρόθεση ότι το αυτοκίνητο θα το εγκαταλείψεις, θα αφήσεις πινακίδες 31 Δωδεκάτου, ώστε να έχεις το περιθώριο μέχρι 31 να μπορείς να τελειώσεις αυτή την ιστορία. Όταν υπάρχει λογική διαλόγου και όταν υπάρχει απλή λογική, όλα λύνονται με αυτά που υποθήκαν. Κύριε Παπαδάτο. Αλλά δυστυχώς να πω και το θέμα του τι θα ισχύσει την επόμενη μέρα. Εάν οι πολίτες σήμερα δεν καταθέσουν τις πινακίδες της κυκλοφορίας, πρέπει να πληρώσουν τέλη κυκλοφορίας
που σημαίνει ότι πρέπει να πληρώσουν τα διπλάσια. Διότι όποια τέλη κυκλοφορίας δεν πληρωθούν σήμερα και πρέπει να πληρωθούν μια-δυο μέρες μετά, το ίδιο συμβαίνει και στις τράπεζες. Εάν καταθέσω πινακίδες την Τρίτη, πάλι πρέπει να πληρώσω τέλη ή με τα 12 τιμώρια θα πληρώσω? Δεν ξέρω ακριβώς πώς θα γίνει αυτό το πράγμα, αλλά δυστυχώς και στα τέλη κυκλοφορίας και στις πινακίδες υπάρχουν τεράστια πρόστιμα. Μισό λεπτό. Ένα λεπτό, παιδιά. Άμα δεν ξέρει ο Αλεξιάδης και ο Παντελής, χαθήκαμε σε αυτόν τον τόπο. Αν πάει ο Παπαδάτος, ένα λεπτό, την Τρίτη το πρωί και πει: εγώ θέλω να καταθέσω τις πινακίδες, θα του πει ο έφορος, ο Αλεξιάδης πάλι: έλα εδώ, είναι νέος χρόνος. Πρέπει να πληρώσεις τα τέλη κυκλοφορίας και να καταθέσεις πινακίδες. Τι γίνεται? Εάν δεν δοθεί παράταση, υπάρχει πρόβλημα. Γι' αυτό πρέπει να δοθεί παράταση για να εκλογηθούν τα πράγματα. Όσοι δεν πληρώσουν σήμερα τα τέλη κυκλοφορίας και πάνε να τα πληρώσουν μια άλλη εργάσιμη μέρα, θα έχουν να πληρώσουν διπλάσια τέλη κυκλοφορίας. Είναι τραγικό αυτό, έτσι. Είναι τραγικό. Η Ελλάδα αναστενάζει τις εφορίες και τις τράπεζες. Ναι, κύριε Παντελή. Και αυτοί που θα πάνε την Τρίτη να καταθέσουν πινακίδες, πάλι θα αναγκαστούν να πληρώσουν τα τέλη κυκλοφορίας. Δεν το πιστεύω. Για όλο το χρόνο. Ένα λεπτό. Λογική των τελών κυκλοφορίας. Ένα λεπτό. Αυτός που θα πάει την Τρίτη και θα πει: δεν πρόλαβα να καταθέσω πινακίδες σήμερα, θα του πάρουν τα τέλη κυκλοφορίας για όλο το χρόνο? Και μάλιστα στο διπλάσιο, Γιώργο. Δεν το πιστεύω. Και μάλιστα στο διπλάσιο. Δηλαδή... Και μετά πάει να καταθέσει τις πινακίδες του. Δεν θα πάει να τις καταθέσει. Αυτή είναι η απόφαση του Υπουργείου Οικονομικών. Αν είναι να πάει να τις καταθέσει. Με αυτόν και τον να τρόπο του πούνε λειτουργεί. την Τρίτη: σου παίρνουμε και διπλάσια και να τις καταθέσει και τις πινακίδες, με συγχωρείτε πάρα πολύ, θα πρέπει. Θα πληρώσει δηλαδή 2 χρόνια τέλη κυκλοφορίας για να καταθέσει την Τρίτη τις πινακίδες. Παιδιά, ακούω καλά. Αν μου επιτρέπετε, κύριε Αυτιά, αυτό είναι κάτι το οποίο γινόταν πάντα. Αλλά ειδικά από αυτές τις συνθήκες πρέπει το Υπουργείο Οικονομικών από πλευράς του να βρει μια αρρύθμιση προκειμένου να διευκολύνει. Κύριε Παπαδάτο, το πιο πονηρό που ακούσατε το 2013. Όχι, ποιο ήταν, γιατί μας λέγατε κάτι πριν από λίγο. Να σας πω κάτι έτσι. Καταρχάς, εγώ ανήκω στην κατηγορία των ανθρώπων που πιστεύω ότι οι πολίτες όλων της Ελλάδος και γενικά να είναι συνεπείς σύμφωνα με τους νόμους που υπάρχουν. Έπρεπε όλοι να είναι. Είπαμε τις 30 του μηνός. Είπαμε τις 30. Άλλα είναι τα προβλήματα. Φόρο εισοδήματος, ένα λεφτάκι. Είπαμε για αφήστε τα αυτά. Έχει πολλά. Αφήστε με να μιλήσω. Είπαμε η κατάθεση να γίνει τις 30 του μηνός. Όφυλαν όλοι οι πολίτες να είναι συνεπείς για τις 30 του μηνός. Άλλο είναι το πρόβλημα. Άλλο είναι το μεγάλο πρόβλημα. Με συγχωρείτε, άλλο είναι το μεγάλο πρόβλημα. Πρέπει να μάθουμε να γίνουμε Ευρωπαίοι κάποια στιγμή. Άλλο είναι το πρόβλημα. Πέρυσι το Υπουργείο Οικονομικών είχε αναγγείλει ότι τι θα κάνει. Θα δώσει την ευκαιρία στον πολίτη να καταθέτει τις πινακίδες του και αν το καλοκαίρι, παραδείγματος χάρη, θέλει να τις πάρει 3 μήνες για να κυκλοφορήσει το αυτοκίνητό του ή να τις πάρει για 1 μήνα, να του δίνει την ευκαιρία να πληρώνει αναλογικά τα τέλη κυκλοφορίας. Που θα ήταν μια ανακούφιση για τον κόσμο. Δεν το έκανε. Το άλλο που ήθελα να ρωτήσω. Υπάρχει μια σχετική τέτοια ευκαιρία, αλλά μην μπερδεύσουμε τον κόσμο σήμερα. Το άλλο που ήθελα να ρωτήσω είναι το εξής. Δεν αντιλαμβάνονται στο Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας ότι αν εγώ καταθέσω μια πινακίδα επειδή μου βάζει τέλη κυκλοφορίας στο τζιπ 1.200 ευρώ αντί να μου βάλει 600 προκειμένου να κερδίσει 600 ευρώ το κράτος, τι κάνει? Βγάζει ένα αυτοκίνητο από την κυκλοφορία, άρα χάνει πολλούς φόρους από τα καύσιμα που θα χρησιμοποιούσε, χάνει τη δουλειά του γκαραζιέρια, τις οποίες θα πίνει το αυτοκίνητο στον γκαράζ για να δουλέψει. Και χάνει τα διόδια και χάνει και τις κατασφάλιστα. Χάνει ένα κομμάτι της οικονομίας. Πολύ μεγαλύτερα, δηλαδή τα κέρδη τα οποία έχει η οικονομία. Τους φόρους από τα καύσιμα πρώτα απ' όλα. Οι φόροι από τα καύσιμα μόνο θα ήταν πολύ μεγαλύτεροι από τα τέλη κυκλοφορίας. Λογική δεν υπάρχει. Υπάρχει στην Ελλάδα, κύριε Αλεξιάδη, εκείνα τα χρόνια, το 90, το ξέρει ο κύριος Παντελής και το ξέρετε κι εσείς. Το ρεπορτάζ που κάναμε το καιρό εκείνο, κύριε Παντελή, ήταν οι ουρές για την κατάθεση των φορολογικών δηλώσεων. Πού να ξέραμε ότι την παραμονή του 2014 θα είχαμε ουρές και για τα τέλη κυκλοφορίας, κυρία Καφαντάρη, και για την κατάθεση πινακίδων, κύριε Κωστόπουλε. Ένα θέμα που θα μπορούσε να είχε λύσει όχι ο Γενικός Γραμματέας Εσόδων, όχι ο Γενικός Διευθυντής του Υπουργείου Οικονομικών, 2 τμήματάρχες του Υπουργείου Οικονομικών. Με την εξής διαταγή. Όποιος προτίθεται έως 31 Δωδεκάτου να αποσύρει τις πινακίδες, μπορεί οποιαδήποτε μέρα του χρόνου να εκδηλώνει πρόθεση απόσυρσης του αυτοκινήτου ή κατάθεσης πινακίδων. Πέρασε ένα χαρτί που λέει ότι από εκείνη τη μέρα και μετά δεν το κυκλοφορείς. Και είσαι μια χαρά και δεν πας 31 Δωδεκάτου. Πας από τον Νοέμβριο και παίρνεις αυτό το χαρτί. Και είσαι κύριος και δεν σου κάνει και κανένας τίποτα. Απλά πράγματα για όνομα του Θεού. Δηλαδή. Κυρία Καφαντάρη, ένα λεπτό. Επειδή ακούω πολλά και διάφορα. Να επισημάνω το φιλότιμο των εργαζόμενων στο δημόσιο και στις εφορίες,
οι οποίοι θα κάτσουν σήμερα όσο θα κάτσουν. Ναι. Γιατί γενικότερα οι δημόσιοι υπάλληλοι αυτή την εποχή έχουν στοχοποιηθεί. Βλέπουμε πραγματικά ότι δουλεύουν φιλότιμα στην υπηρεσία πραγματικά του πολίτη. Το πρώτο. Το δεύτερο που θέλω να πω, την άγρια φοροεπιδρομή η οποία έχει επέλθει και θα είναι ακόμα πιο έντονη από την 1η του 2014. Ξέρουμε, καταργούνται τα φορολόγητα, όλα αυτά. Δείτε. Κυρία Καφαντάρη, λοιπόν, εγώ περιμένω από εσάς αυτή τη στιγμή θα πω και κάτι άλλο. Να τα λύσετε αυτά. Οι εικόνες τις οποίες βλέπουμε αυτή τη στιγμή στις εφορίες είναι σε μια χώρα η οποία αύριο αναλαμβάνει και την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Λοιπόν, και δεν έχουν λυθεί τέτοια απλά ζητήματα. Επίσης, κύριε Αυτιά, οφείλω να πω, οι δημοσιογραφικά ρεπορτάζ και σήμερα. Ναι. Μέσα σε εφορίες πήγανε και διάφοροι ιδιωτικές εταιρείες οι οποίες θέλουν να κάνουν απόσυρση. Δηλαδή ο καημένος, ο ταλέπορος άνθρωπος που δεν έχει να πληρώσει τα τέλη, ήρθε δίπλα εκπρόσωπος εταιρείας και του λέει δώσε μου το αυτοκίνητο να το αποσύρω για τόσο. Δηλαδή έχουμε φτάσει σε μια κατάσταση η οποία. Καλά κάνατε και το είπατε, κυρία Καφαντάρη. Φίλες και φίλοι, συνέβη το εξής. Σε εφορίες σήμερα, εκεί που ο πολίτης πήγαινε να καταθέσει τις πινακίδες του, υπήρχαν διαφημιστικά, προσέξτε, εταιριών απόσυρσης αυτοκινήτου. Και λέγανε, ήρθες Παναγιώτη Παντελή να καταθέσεις πινακίδες, μάλιστα, σου δίνω 300 ευρώ να μου δώσεις το αυτοκίνητο. Γίνανε τέτοια πράγματα. Αυτό ακριβώς, Γιώργο, τα είδαμε αυτά τα πλάνα. Τα είδατε, αυτό όμως είναι ανεπίτρεπτο. Ποιοι μπήκανε σε αυτά τα γραφεία, είναι δημόσιος χώρος. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Ακριβώς. Είναι φοβερό, κύριε Αλεξιάδη. Θέλετε να πω και την αντίθεση σε αυτό που λέτε. Να το πείτε. Αυτή τη στιγμή πολύ σωστά ζητάτε το προϊστάμενο της Παλίνης να βγει και να κάνει μια δήλωση. Ξέρετε ότι με εντολή του Υπουργείου Οικονομικών. Απαγορεύεται. Χρόνια πολλά να το πούμε ώρα του ανθρώπου. Απαγορεύεται έστω και αυτό να το πει, εκτός να βγει και πει τι καλά τα κάνει η κυβέρνηση και τι καλά τα κάνει το Υπουργείο Οικονομικών. Αν τέτοια πράγματα επιτρέπεται. Λοιπόν. Την ίδια στιγμή μέσα σε εφορίες επιτρέπεται να λειτουργούν οι ιδιωτικές εταιρείες και να παίζουν με τον πόνο του ανθρώπου και να μοιράζουν διαφημιστικά φυλάδια. Το είδαμε σήμερα. Εμείς καλούμε αύριο το Υπουργείο Οικονομικών να βγάλει εντολή και να πει μέσα στις δημόσιες υπηρεσίες δεν επιτρέπεται να λειτουργούν ή διαφημίζουν ιδιωτικά συμφέροντα. Λοιπόν, πάμε γρήγορα στον Άγιο Αθανάσιο. Μισό λεπτό, κύριε Παντελή. Από σκι πώς πάμε, κύριε Παντελή? Θαλάσσης ή. Να αποφεύγουμε και ο λοιπόν, πάμε στον Άγιο Αθανάσιο. Εκεί είναι ο καλός συνάδελφος. Ο Σταύρος ο Ιωαννίδης, περνάνε εδώ είμαστε. Έλα Σταυράκη, καλό μεσημέρι και χρόνια πολλά. Καλό μεσημέρι, χρόνια πολλά από τον παραδοσιακό οικισμό του Αγίου Αθανασίου. Ένα καταπληκτικό μέρος, γραφικό, παραμυθένιο, ιδανικό για να περάσει κανείς τις γιορτές. Έχουμε μαζί μας μια ωραία παρέα με επαγγελματίες, με ανθρώπους που γνωρίζουν πολύ καλά τα πράγματα εδώ στον Άγιο Αθανάσιο. Να ξεκινήσουμε από την κυρία της παρέας, την κυρία Γογούση. Καλή σας ημέρα. Χρόνια πολλά, κυρία Γογούση. Να είστε καλά. Χρόνια σας πολλά. Ό,τι καλύτερο. Σας πολλά. Καλή χρονιά σας εύχομαι. Καλή χρονιά και. Φτάνει, ας βγούμε από τα προβλήματα. Μπράβο. Τι περιμένετε το 14? Γιατί έχει ζόρια το 14. Τι περιμένουμε? Ναι. Δεν περιμένουμε πολλά πράγματα, αλλά προσπαθούμε να φτιάξουμε πολλά. Προσπαθούμε να φτιάξουμε τώρα την καλοκαιρινή μας σεζόν που δεν είναι γνωστή καθόλου στον κόσμο. Μπράβο σας. Γιατί η περιοχή έχει πάρα πολλές δραστηριότητες για να μπορέσει κάποιος να απολαύσει όλα αυτά που προσφέρουμε. Άγιος Αθανάσιος Σερών. Άγιος Αθανάσιος Σερών, Άγιος Αθανάσιος Πέλλας. Πέλλας. Μάλιστα, στην Πέλλα, την όμορφη Πέλλα. Είμαστε ορεινός προορισμός. Είμαστε δίπλα στο χιονοδρομικό κέντρο Καϊμακτσαλάν. Το μοναδικό χιονοδρομικό κέντρο που έχει φρέσκο φυσικό χιόνι. Οι καιρικές συνθήκες φέτος μας επέτρεψαν λόγω της καλοκαιρίας να λειτουργεί θαυμάσια, χωρίς να έχει αέριδες, χωρίς να έχει βροχές, ομίχλες. Κόσμος έχει έρθει. Έχουμε πάρα πολύ κόσμο. Μπράβο. Έχει έρθει κόσμος τώρα, έτσι. Έχουμε σχεδόν 100% πληρότητα. Μπράβο, τέλεια. Να και μια καλή είδηση. Οι τιμές μας είναι εξαιρετικές. Μετά τις γιορτές πέφτουμε περίπου στο 50%. Αξίζει κανείς να μας επισκεφθεί. Να είστε καλά. Και θα δείτε. Να είστε καλά και εύχομαι ό,τι το καλύτερο. Ό,τι το καλύτερο στο σπιτικό σας και να χαιρετήσετε όλους τους κατοίκους. Καλή χρονιά. του Αγίου Αθανασίου. Καλή χρονιά και χρόνια πολλά. Και ο τουρισμός, να είστε καλά. Άμα τώρα έχω υπόλοιπο Δίας, πού να την πάρεις την άδεια τώρα? Δεν γίνεται. Δεν υπάρχει θέμα. Κύριε Παπαδάτο, και εσείς το ξέρετε από την Κεφαλονιά πολύ καλά, έτσι δεν είναι? Τα νησιά μας θα πάνε καλά.
Άκουσα και την Υπουργό Τουρισμού, η οποία είπε ότι τον επόμενο χρόνο, το ξέρετε κύριε Αλεξιάδη, είναι μεγάλη υπόθεση ο τουρισμός, γιατί βοηθάει τις τοπικές κοινωνίες. 12 και 28 πρώτα λεπτά. Για να πάμε τώρα στα επόμενα θέματα, τα οποία έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Τι μας περιμένει το 2014? Και το 2014 έχουμε περικοπή αφορολογήτου και περικοπή φοροελαφρύνσεων, κύριε Παντελή. Αυτό μάνι τι σημαίνει, Γιώργο, για τον πολίτη? Αυτό σημαίνει, Γιώργο, για τον πολίτη 600 ή 700 ευρώ παραπάνω στη φορολογική του δήλωση, στο φόρο που θα πληρώσει δηλαδή, διότι πια όλες οι φοροαπαλλαγές έχουν καταργηθεί, δεν υπάρχει αφορολόγητο για τους ελεύθερους επαγγελματίες, αλλά νομίζω, Γιώργο, ότι υπάρχει ακόμα κάτι πιο σημαντικό. Είναι τα πρόστιμα που προβλέπονται για τους πολίτες από αύριο, από την 1η Πρώτου του 2014. Γιώργο, ένα παράδειγμα για να γίνει κατανοητό στον κόσμο. Αν μέχρι σήμερα έπρεπε να πληρώσω τελευταία μέρα 500 ευρώ και πήγαινα αύριο, θα πλήρωνα 505. Για το 2014 αυτό το ποσό των 500 ευρώ ανέρχεται στις 2.000 ευρώ. Αυτά είναι τα πρόστιμα που έχει επιβάλει το Υπουργείο Οικονομικών σε όλες τους μικρομεσαίους και μιλάμε για σχεδόν 1 εκατομμύριο επιχειρήσεις. Μπορείτε να το ξαναπείτε? Από 1η Πρώτου 2014. Μπορείτε να το ξαναπείτε ακόμη μια φορά? Αν σήμερα ασφαλώς κάποιος... και μπορώ να πω. Αν σήμερα έχω να πληρώσω ένα πρόστιμο και είναι ένα φόρο και είναι η τελευταία ημερομηνία. Μάλιστα. Και δεν τον πληρώσω και πάω αύριο. Μάλιστα. Που έχει λήξει η ημερομηνία. Μάλιστα. Έχω 1% προς αύξηση. Μάλιστα. Τα 500 γίνονται 505. Μάλιστα. Από σήμερα, ό,τι είναι να πληρωθεί από το 2014, ότι δηλαδή φόρος γης το 2014, αυτόματα πηγαίνει στις 2.000 ευρώ. Μιλάμε για εξωφρενικά πρόστιμα που θα κλείσουν όλα τα μικρομάγαζα, όλα τα μπλοκάκια, γιατί αυτούς αφορούν, κύρια. Και μην ξεχνάτε αυτό που συζητήθηκε και προχθές με το φόρο των ακινήτων, ότι η καθυστέρηση της πληρωμής είτε του φόρου εισοδήματος είτε του φόρου ακίνητης περιουσίας επιφέρει μετά τους 2 μήνες συν 10%. Και μιλάω για πρόστιμο, δεν μιλάω για τόκο, Γιώργο, συν τον τόκο, 20% αν περάσει ο χρόνος και 30% αν περάσει η διετία. Ένας δηλαδή που δεν μπορεί να πληρώσει το φόρο των ακινήτων, τι κάνουμε? Πάμε και του τον αυξάνουμε, ώστε να μην μπορεί να τον πληρώσει ακόμα περισσότερο. Είναι πολύ σκληρό αυτό. Αυτή η λογική που κινείται σήμερα το Υπουργείο Οικονομικών, ειλικρινά δεν μπορώ να την καταλάβω. Εκτός και αν έχει αποφασίσει ότι θα πρέπει να μας χρεώσει σήμερα όλα αυτά τα δισεκατομμύρια. Δεν είναι τυχαίο, Γιώργο, ο Νοέμβρης έκλεισε με 1 δισεκατομμύριο ληξιπρόθεσμα που δεν μπόρεσαν να πληρωθούν. Αυτοί όλοι οι άνθρωποι ξαφνικά γίνανε φοροφυγάδες. Ας δώσει ανάλυση το Υπουργείο Οικονομικών ποιοι είναι αυτοί εκεί μέσα, γιατί θα δούμε ότι είναι μισθωτοί, ότι είναι συνταξιούχοι και δεν είναι αυτοί που είναι από τις λίστες που κυκλοφορούν την τελευταία περίοδο. Πάμε στον κύριο Παπαδάτο. Φορολογείται και η παροχή σε είδος πλέον. Κύριε Παπαδάτο, εξηγήστε μας τι ακριβώς συμβαίνει με το θέμα αυτό. Να σταθούμε σε αυτό. Να σας πω κάτι έτσι. Μια και είναι και ο κύριος Αλεξιάδης και μας ακούνε, εγώ βλέπω σαν επιχειρηματίας ότι η εφορία στην Ελλάδα, αντί να είναι ένας αναπτυξιακός μοχλός και κίνητρο σε επενδύσεις, έχει καταντήσει η τρομοκρατία των πολιτών και των επενδυτών. Η παροχή σε είδος φορολογείται πλέον από το 2014. Τι ανακάλυψαν την τελευταία στιγμή τώρα, πρόσφατα. Αν έχεις την εταιρεία σου 10 υπαλλήλους και τους παραχωρήσεις ένα εταιρικό τηλέφωνο, και τους πεις δώσει την ευκαιρία στον κάθε έναν εξ αυτών να κάνει και 50 ευρώ τηλέφωνα για την εταιρεία προς εσένα κτλ., αυτό θεωρείται παροχή και φορολογείται. Δηλαδή, κινητό τηλέφωνο ή σταθερό? Κινητό τηλέφωνο. Δηλαδή, έχω κάποιους στην εταιρεία μου, στους οποίους έχω δώσει κινητά και παίρνει 700 ευρώ μισθό. Και του λέει πάρε και 51 τηλέφωνο, μπορεί να κάνεις τηλέφωνα αξίας 50 ευρώ. Αυτά τα 50 θεωρείται μισθό στο εργαζομένο? Παροχή και φορολογείται. Έτσι θα πάει το κράτος μπροστά και έτσι θα αναπτυχθεί η ελληνική οικονομία. Κύριε Κωστόπουλος, κυρία Καφαντάρη, ξέρω ότι έχετε δύναμη εκεί στο ΣΥΡΙΖΑ και παρεμβαίνετε και μπουκάρετε. Λοιπόν, η αλήθεια, κύριε Αυτιά, και εγώ το ξέρω αυτό πάρα πολύ καλά, γιατί προέρχομαι από τον ιδιωτικό τομέα. Η επιχειρηματικότητα στη χώρα μας έχει δαιμονοποιηθεί ως και ποινικοποιηθεί τα τελευταία χρόνια. Και ειδικά αυτή η κυβέρνηση, η οποία έχει φιλελεύθερη άποψη για τα πράγματα, σε οικονομικό επίπεδο, πρέπει αυτό να το δει. Και τώρα που κλείσει ένας πρώτος κύκλος δημοσιονομικής εξυγίανσης, πρέπει να σηκώσει τα μανίκια ψηλά και να βάλει όλους τους ανθρώπους να δουλέψουν προς αναπτυξιακή κατεύθυνση. Και για να συμβεί αυτό, εσείς το ξέρετε καλύτερα από μένα, χρειάζονται προϋποθέσεις συγκεκριμένες για να μπορέσει να διευκολυνθεί η λειτουργία των επιχειρήσεων. Να δούμε ένα σχέδιο πώς θα αναπτύσσεται η χώρα. Και αυτό πρέπει να το κάνει η Νέα Δημοκρατία, να το κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ, να το κάνει η ΔΙΜΑΡ, να το κάνουν όλοι αυτοί όσοι επικαλούνται την ανάπτυξη. Υπάρχουν οι άνεργοι. Από αύριο το πρωί
Αν είναι έτοιμος ο διοικητής του ΟΑΕΔ, μισό λεπτό είναι η δήλωσή του. Από αύριο το πρωί, θα μου πείτε τώρα, αυτό θεωρείται καλή είδηση εδώ που φτάσαμε πια, και τα 200 ευρώ που θα πάρει ένας μακροχρόνια άνεργος, τα 200, ακούστε, 200 ευρώ, το κανονικό επίδομα ανέργου είναι από 340 και άνω. Οι μακροχρόνια άνεργοι λοιπόν που δεν έπαιρναν τίποτα θα παίρνουν 200 ευρώ. Όπως επίσης καλή είδηση θεωρείται και αναφέρθηκε και από τον Πρωθυπουργό ότι ακόμα και το 1% που πήραν οι ξένοδοχοι υπάλληλοι, το 1%, προσέξτε, κάποτε δινότανε μάχη για άτα, για δεν ξέρω τι κλπ. Και αυτό είμαστε στο τέλος της πτώσης. Είναι ένα μεγάλο ερώτημα που τίθεται από πλευράς κόσμου. Πάμε στο διοικητή του ΟΕΔ. Πάμε στο διοικητή του ΟΕΔ. Βοηθήστε με λίγο. Οι άνεργοι είναι πάρα πολλοί και το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Πάμε να δούμε λοιπόν ποιοι θα πάρουν αυτό το επίδομα, κάτω από ποιες διαδικασίες. Γιατί σήμερα, αν πεις ότι κάπου δίνουν 100 ευρώ, θα τρέξει η μισή Ελλάδα, γιατί είναι κοντά στα 2 εκατομμύρια οι άνεργοι. Πάμε να δούμε τι λέει ο διοικητής του ΟΕΔ. Πολλοί κόσμος με ρωτάει και μου λέει: είμαι μακροχρόνια άνεργος. Πώς θα πάρω το επίδομα των 200 ευρώ για τον επόμενο χρόνο όπως εξαγγείλατε? Κύριε Αυτιά, αυτό απασχολεί αρκετό κόσμο. Η υπουργική απόφαση βγήκε χτες το απόγευμα. Από Δευτέρα εμείς θα βγάλουμε ανακοινώσεις που θα εξηγούμε στον κόσμο ακριβώς. Οι βασικές προϋποθέσεις είναι γνωστές. Δηλαδή κάποιος πρέπει να είναι εγγεγραμμένος βεβαίως στον ΟΑΕΔ, να έχει εξαντλήσει το δικαίωμα του επιδόματος ανεργίας που είναι για 1 χρόνο, να έχει μπει στον δεύτερο δηλαδή. Το οικογενειακό του εισόδημα πρέπει να είναι 10.000 ευρώ. Αυτές είναι οι προϋποθέσεις και βεβαίως να έρθει στον ΟΑΕΔ να κάνει την αίτησή του. Έρχεται λοιπόν στα κατατόπους γραφεία του ΟΑΕΔ. Λεπτομέρειες θα βγάλουμε από τη Δευτέρα αναλυτικές. Αυτά λοιπόν σε ό,τι αφορά αυτό, αλλά υπάρχει και η δυσάρεστη πλευρά. Οι 450 μέρες επιδότησης ανεργίας γίνονται 400. Πάω σε ένα γρήγορο διάλειμμα και επιστρέφουμε για να δούμε τι θα φέρει το 2014, να δούμε τι θετικό υπάρχει μπροστά σε αυτή την όλη εξέλιξη των πραγμάτων. Και μην ξεχνάτε, φίλες και φίλοι, όσοι μας παρακολουθείτε και ακούτε τους πολιτικούς να μιλούν για πλεόνασμα, αυτό το πλεόνασμα προέκυψε γιατί οι μισθοί και συντάξεις και τα επιδόματα κόπηκαν στο μισό. Όταν κόβεις στο μισό τα πάντα, έρχεται η στιγμή που μπορείς να τα βγάζεις εις πέρας. Γρήγορο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Σε 11 ώρες και κάτι θα μπει ο καινούριος χρόνος. Είμαστε στο τελευταίο μαγκαζίνο της χρονιάς αυτής της ώρας, γιατί η ενημέρωση δεν σταματάει ποτέ στο Sky. Πάμε στην Πάτρα, Στρατουλάκος. Λοιπόν, χρόνια πολλά και ό,τι το καλύτερο σε σένα, στους πατρινούς, στην οικογένειά σου και σε όλο τον κόσμο. Τι έχουμε? Να είστε καλά, ανταποδίδουμε τις ευχές. Χρόνια πολλά από την εορταστική πόλη της Πάτρας, όπου το κέντρο πραγματικά σήμερα είναι μια διαφορετική εικόνα. Έχουμε ένα μικρό προβληματάκι, Γιώργο, αν μου επιτρέπεις. Θα ακούσουμε σε λίγο ένα νεανικό πατρινό συγκρότημα, τα οποία θα μας πει τα κάλαντα και 1-2 ακόμα χριστουγεννιάτικα τραγούδια. Σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα υπάρχει ένα τεχνικό πρόβλημα. Αν μπορούμε να επανέλθουμε σε πολύ λίγο. Για τα κάλαντα στο υπόσχομαι. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε τα κάλαντα. Είμαστε έτοιμοι, πάμε. Μπράβο, πάμε τα κάλαντα από την Πάτρα, παιδιά, για όλη την Ελλάδα. Οι άγγελοι του Τσάρλι του Στρατουλάκου λένε τα κάλαντα.
Χρόνια πολλά, ό,τι το καλύτερο. Βλέπετε λοιπόν τι συμβαίνει στους δρόμους της Πάτρας και πάμε στα δικά μας. Πάμε να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει στα υπόλοιπα θέματα τα οποία έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Μας είπε ο κύριος Παντελής τα πώς και τα γιατί των εξελίξεων με τους φόρους, περικοπή αφορολογήτου. Και θα πω και κάτι άλλο. Γιατί το λέμε αυτό? Γιατί κάποιοι μπορούν να πούν δεν μας τα είπατε αυτά, δεν μας είχατε προετοιμάσει, κυρία Καφαντάρη. Άρα ξέρουμε ότι ο καινούριος όρος που θα μπει, πέραν των περικοπών σε ΕΚΑΣ, σε επικουρικές και σε ΕΦΑΠΑΞ, φέρνει και αύξηση φόρου λόγω περικοπής του αφορολογήτου και περικοπής μια σειρά ρυθμίσεις και στο ασφαλιστικό σύστημα, να μην το ξεχνάμε, και όχι μόνο στα όρια ηλικίας, αλλά και στην μείωση εργοδοτικών εισφορών κλπ. Είναι μια σειρά πράγματα τα οποία θα εφαρμοστούν. Έτσι, λοιπόν, δεν πρέπει πια να λειτουργούμε με τη βεβαιότητα ότι αυτά έτσι θα προχωρήσουν, γιατί είναι μια πραγματικότητα ότι κάποια στιγμή τα 200 ευρώ που λέγατε πριν, κυρία Αυτιά, για τους μακροχρόνιους άνεργους, μπορεί να γίνει ο μισθός. Μπορεί να είναι το βοήθημα που θα έχει ο καθένας, όπως έχει ψηφιστεί με τα μνημόνια και τα 360 ευρώ εγγυημένη σύνταξη από του χρόνου. Από το 10. Άρα, από εκεί έχει ψηφιστεί το 10 και από 1η Πρώτου του 2015 να υλοποιηθεί. Άρα, αυτή τη στιγμή λοιπόν πρέπει να γίνει μια μεγάλη ανατροπή όλης αυτής της κατάστασης. Μια ανατροπή μεγάλη, η οποία δεν θα έχει τους διαθέσιμους, που σημαίνει απολυμένους, είτε καθηγητές τεχνικής εκπαίδευσης, χθες μαζευτήκαν έξω από τον κύριο Μητσοτάκη, είτε οι καθαρίστριες του Υπουργείου Οικονομικών, είτε οι σχολικοί φύλακες, είτε οι δημοτικοί αστυνομικοί. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι από τη μια στιγμή στην άλλη βρίσκονται στον δρόμο. Άρα αυτή τη στιγμή χρειάζεται μια διαφορετική πολιτική. Μια διαφορετική πολιτική ανατροπής και άλλης κατεύθυνσης με επίκεντρο τον άνθρωπο. Μισό λεπτό, κύριε Κωστόπουλε, να ολοκληρώσει κυρία Καφαντάρη. Με επίκεντρο τον άνθρωπο. Και για να πω μια κουβέντα, επειδή φαντάζομαι δεν θα έχω χρόνο, πραγματικά, ας είναι η χρονιά το 2014 τέλος των πολιτικών μέχρι σήμερα, να γίνει μεγάλη ανατροπή στην πατρίδα μας, να υπάρξει μια κυβέρνηση του λαού που θα έχει πυρήνα το ΣΥΡΙΖΑ, έξω από τις πολιτικές τις μνημονιακές, χωρίς νέφη εθαλομίχλης. Έτσι, λοιπόν, με δημοκρατία πραγματική, γιατί θέλω να κλείσω με αυτό, χτυπήθηκε ιδιαίτερα η δημοκρατία μέσα στο 2013. Αντιπροσωπευτικό παράδειγμα είναι και αυτά που γίναν στην ΕΡΤ. Πάμε στον κύριο Κωστόπουλο. Πάμε στον κύριο Κωστόπουλο. Κύριε Κωστόπουλε, ο Πρωθυπουργός είπε χθες, τώρα πλέον ζούμε με τις δικές μας δυνάμεις, το χρέος θα είναι βιώσιμο και ότι από τώρα ξεκινάει η ανάπτυξη. Και δεν υπάρχει Έλληνας που να μην έχει την αίσθηση ότι ναι, μακάρι να έρθει η ώρα που η χώρα αυτή θα πάρει άνοδο. Υπάρχει σχέδιο για την ανάπτυξη, κύριε Κωστόπουλε? Υπάρχει ξεκάθαρα σχέδιο για την ανάπτυξη. Αυτό που πρώτα και πάνω απ' όλα ο Πρωθυπουργός είπε, ότι όσα επετέφθησαν μέχρι σήμερα οφείλονται στους Έλληνες πολίτες και στις θυσίες τις οποίες έκαναν. Αυτό οφείλει κανένας να το αναγνωρίσει και δεν μπορεί να μην το αναγνωρίσει. Από εδώ και στο εξής ανοίγει ένας δεύτερος κύκλος ανάπτυξης. Ένας δεύτερος κύκλος, ο οποίος θα πρέπει να στηριχθεί στην ανάπτυξη, η οποία θα πρέπει με τη σειρά να στηριχθεί σε συγκεκριμένες προϋποθέσεις, προκειμένου να ενισχυθεί η επιχειρηματικότητα και να δημιουργηθεί μια νέες θέσεις εργασίας. Επιτρέψτε μου όμως να πω τούτο, ότι ανεξάρτητα από το σε ποιο κόμμα ανήκει κανείς, δεν μπορεί το 2014 να δεχόμαστε ότι οι Έλληνες μπορούν να ζουν με 200 και με 300 ευρώ. Και να κάνω κι εγώ μια ευχή. Είναι πολύ σκληρό. Έξω και πάνω από την πολιτική, σαν νέος άνθρωπος, εύχομαι το 2014 να σηματοδοτήσει το τέλος της οικονομικής μετανάστευσης για τους νέους Έλληνες, για τα Ελληνόπουλα, που τόσο πολύ ταλαιπωρεί και πληγώνει. Είναι 200.000 στο εξωτερικό. Ρωτώ, επειδή είστε στον ιδιωτικό τομέα, κύριε Παπαδάτο, και ο ιδιωτικός τομέας είναι η κινητήρια δύναμη της οικονομίας. Ξέρετε τι μου λένε πιο πολύ το ιδιωτικό τομέα? Εμένα γιατί έκλεισε η επιχείρησή μου? Η Τρόικα ήρθε για να φτιάξει το δημόσιο. Και αντί για να φτιάξει το δημόσιο, που δεν φτιάχτηκε το δημόσιο, το ξέρετε πολύ καλά, αποχαρβαλώθηκε το δημόσιο, κλείσανε ιδιωτικές επιχειρήσεις. Και βρέθηκαν 1,5 εκατομμύριο άνθρωποι του ιδιωτικού τομέα, κύριε Παντελή, και το ξέρετε πολύ καλά, στο δρόμο.
Κύριε Αυτιά. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αντί για να φτιαχτεί το δημόσιο, βγήκανε στον δρόμο του ιδιωτικού τομέα. Κύριε Παπαδάτο. Κύριε Αυτιά, θα ήθελα να κάνω μια παρατήρηση σε αυτά που είπε η κυρία Καφαντάρη. Εγώ ρωτάω εσάς, γιατί άμα αρχίσουμε παρατηρήσεις και κατεκκλήσεις, παραμονή δεν κάνουμε τίποτα. Προσέξτε, όχι. Με ευχές να μην απολυθεί κανείς από το δημόσιο, με ευχές του τύπου ότι να μην παίρνουμε εμείς τους 300 κτλ. Με ευχές του τύπου να χαλάμε λεφτά. Από κάπου. Έχουν ελεγχθεί 44. Τι θέλετε να πείτε? Είναι σοβαρά ζητήματα. Λοιπόν, να το τελειώσω αυτό. Να το τελειώσω αυτό. Έτσι, φορολογική μεταρρύθμιση δίκαια χρειάζεται αυτή τη στιγμή και όχι φοροεπιδρομή στο μισθωτό, στο συνταξιούχο, στον άνεργο. Κυρία Καφαντάρη, υπάρχει περίπτωση. Όχι να το μάθω εγώ. Αυτά που βγήκε τώρα με τα εξοπλιστικά, εμείς ζητήσαμε από τον Υπουργείο Χρόνο στη Βουλή να το διερευνήσει. Λοιπόν, δείχνει ότι χρειάζεται μια άλλη πολιτική και αυτοί που μέχρι σήμερα μας κυβερνήσανε, μας φέρανε εδώ που μας φέρανε. Στους εργαζόμενους των 200 ευρώ. Σας ρωτάω κάτι εγώ. Και εγώ μαζί σας, να μην απολυθεί κανείς, να μην δώσουμε μείωση σε συντάξεις, σε τίποτε. Μπορείτε να μου πείτε από πού θα χρηματοδοτήσετε? Μόλις είπα. Από πού θα τις παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας. Μέχρι στιγμής πρέπει να ακούσει ο κόσμος ότι μέχρι στιγμής και οι μισθοί και οι συντάξεις πληρώνονται από τα έσοδα του κράτους. Αυτά που δανειζόμαστε είναι για να αποπληρώνουμε τους τόκους, και τα μνημόνια και τα δάνεια. Εμείς έχουμε σαφή θέση και λέμε αυτή τη στιγμή διαγραφή μεγάλου μέρους του χρέους, αποπληρωμή Ειρήνη Ημίν, ένα λεπτό. Κυρία Καφαντάρη, όπως έγινε στη Γερμανία το 1953. Είναι σαφές. Και παραγωγική ανασυγκρότηση. Κυρία Καφαντάρη, με ραπούνε. Κύριε Κωστόπουλε, πάω στον κύριο Αλεξιάδη και τον κύριο Παντελή. Έχω ένα χαρτί. Μου το έδωσε στα χέρια μου ο κύριος Αλεξιάδης και μου λέει: αυτό το χαρτί που βλέπεις, Γιώργο, τουλάχιστον 5 δις μπορούν να μαζευτούν τσάκα-τσάκα, μάνι-μάνι. Έλεγχος σεβασμάτων εξωτερικού, έλεγχος offshore εταιριών, έλεγχος λίστας Λαγκάρ, έλεγχος ακινήτων Λονδίνου, έλεγχος σκαφών Ολλανδίας. Αυτά είναι μια σειρά από δικές σας προτάσεις των εφοριακών ή δικές σας. Έτσι. Αυτά σε πόσο χρόνο μπορούν να γίνουν, κύριε Αλεξιάδη? Θα σας απαντήσω, αλλά μια κουβέντα για το προηγούμενο, χωρίς να θέλω να πω εγώ στην αντιπαράθεση. Σήμερα τι καταφέραμε? Γεμίσαμε τις εφορίες και τις τράπεζες με πολίτες και αδειάσαμε τα καταστήματα και τις επιχειρήσεις. Αυτό καταφέραμε με όλο αυτό που έχει γίνει. Τι πρέπει να γίνει στη φοροδιαφυγή? Λεφτά υπάρχουν. Για να δώσουμε και το αισιόδοξο μήνυμα. Λεφτά υπάρχουν εάν χτυπήσουμε τη φοροδιαφυγή και αν έχουμε φορολογική δικαιοσύνη. Πρέπει να υπάρχει νόμος και τάξη στα φορολογικά ζητήματα. Όπου δεν έχουμε. Εάν λοιπόν δώσουν προσωπικό, δώσουν λογισμικό και δώσουν και θεσμικό πλαίσιο, μπορούμε να φέρουμε πάρα πολλά χρήματα. 15 δις είναι ετήσια η φοροδιαφυγή. Το 1/3 από αυτά να μπορέσουμε να εισπράξουμε και μπορούμε, αν έχουμε τα εργαλεία, μπορούμε να ανακουφιστούμε και να μην έχουμε. Θα πει όμως κάποιος, το περιουσιολόγιο που σχεδιάζει τώρα το Υπουργείο Οικονομικών, κύριε Παντελή, δεν θα βάλει σε μια σωστή βάση τα πράγματα για να ξέρουμε τι έχει ο καθένας, ώστε να πληρώνει? Διότι ο μισθωτός και ο εργαζόμενος, όπως είπε η κυρία Καφαντάρη, όπως είπε ο κύριος Παπαδάτος, πολύ ορθά, πληρώνουν μέχρι και τελευταία δεκάρα το φόρο πριν πάρουν τα λεφτά στα χέρια τους. Γιατί όλοι οι υπόλοιποι να την κάνουν από εδώ και από εκεί? Μακάρι να μπει το περιουσιολόγιο και να μπει το περιουσιολόγιο για όλους. Αλλά μέχρι στιγμής μόνο ανακοινώσεις έχουμε δει και τις νέες τεχνικές ελέγχων. Ο Δρύς το είχε ξεκινήσει το περιουσιολόγιο, το θυμάστε? Πρόστιμα, δεν έχουμε ψηφίσει κανένα, Γιώργο, περιουσιολόγιο. Εγώ το ακούω, κοντεύω να βγω στη σύνταξη και το ακούω από τότε που ξεκίνησα αυτή τη δουλειά, το θέμα του περιουσιολογίου. Άρα λοιπόν, νομίζω ότι άρα λοιπόν είναι επιτακτικό να συμβεί αυτό. Σήμερα να μαζέψουμε λεφτά, νομίζω ότι ο κύριος Αλεξιάδης το είπε. Και δεν είναι μόνο τα εργαλεία. Για μένα ακόμα πριν είναι η πολιτική βούληση. Και από ό,τι φαίνεται πολιτική βούληση δεν έχουμε. Δεν μπορούμε να λέμε ότι έχουμε ελέγξει τον τελευταίο μήνα 40 εμβάσματα και έχουμε κάνει ένα χρόνο για να βγάλουμε το νομοθετικό πλαίσιο. Λοιπόν, πάμε γρήγορα στους φίλους μας, τους πολύτεχνους. Είναι συγκεντρωμένοι. Είναι... παιδάκια. Μπράβο. Να μαθαίνουνε το βίο της πατρίδας στα ιερά. Τους ξενιτεμένους έχω να σας πω πολλά. Σας αφήνω καλή νύχτα και του δούμε γεια. Συνδεδεμένοι με την Αγία Παρασκευή, εκεί είναι τα παιδιά των πολυτέχνων. Χρόνια πολλά, παιδιά. Ποιος έχει επιστροφή? Μπράβο, παιδιά μου. Λιβάνια, για αρχή
Άγιος χρόνος, αρχή που βγήκε ο Χριστός, Άγιος και Κρατήστε τη μουσική από τα παιδιά, κρατήστε τις φωνούλες των παιδιών. Να ευχηθώ κάθε ευτυχία, κύριε Αλεξιάδη, σε εσάς και στην οικογένειά σας. Σε εσάς, κύριε Παπαδάτο. Σε εσάς, κύριε Κωστόπουλε, να είστε καλά. Σε όλο τον κόσμο. Και το ΕΚΑΒ να δει δίπλα στον κόσμο. Καλή χρονιά, δημιουργική και ανατρεπτική για την Ελλάδα. Έτσι έχουν τα πράγματα, φίλες και φίλοι. Μια δύσκολη χρονιά. Μια δύσκολη χρονιά με φόρους, με απολύσεις, με 200.000 νέα παιδιά να έχουν φύγει στο εξωτερικό, με συνταξιούχους και μισθωτούς να έχουν χάσει το 40%, όπως είπε και ο Πρωθυπουργός, όπως έχει επισημάνει και ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης και οι υπόλοιποι πολιτικοί αρχηγοί. Να είστε καλά, να έχετε την υγειά σας και να έχετε και τη δουλειά σας. Η υγεία και η εργασία είναι δύο πολύτιμα αγαθά που εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να τα έχετε το 2014. Να είστε πάντα καλά και κάθε ευτυχία στο σπιτικό σας. Εμείς θα τα πούμε σε ένα χρόνο. Καλή χρονιά.